Καλησπέρα. Σε αυτό το παράδειγμα θα δούμε πώς κάνουμε μία ανόβα ενός παράγοντα με επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Θα δούμε το παράδειγμα που υπάρχει στην διάθεσή μας. Θα το ανοίξω και πάλι καθώς το έχω ήδη κατεβασμένο στο φάκελό μου. Και θα δούμε τι αφορά το συγκεκριμένο παράδειγμα. Πάλι έχουμε ένα κωδικό ID, δηλαδή κάποιο είδους ταυτοποίηση από το 1 ως το 12. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχουν 12 άτομα και έχουμε 3 μετρήσεις από κάθε άτομο που κωδικοποιούνται ως α1, α2, α3. Μπορώ να πάω και πάλι στο Variable View και να δω ότι είναι λέξεις με 1, 2 και 4 συλλαβές. Βασικά αυτό είναι ένα παρόμοιο παράδειγμα με αυτό που κάναμε προηγουμένως στην ανόβα ενός παράγοντα με ανεξάρτητες μετρήσεις. Δηλαδή έχουμε έναν ερευνητή που έλεγξε τον αριθμό των λέξεων από μια λίστα που θυμόντουσαν τα 12 άτομα που αποτέλεσαν το δείγμα μας, με βάση το μέγεθος των λέξεων, δηλαδή πάλι είχαμε μονοσύλλαβες, δισύλλαβες και τετρασύλλαβες λέξεις. Απλά η διαφορά με το προηγούμενο παράδειγμα είναι ότι εδώ πήραμε 3 μετρήσεις από κάθε άτομο, άρα έχουμε επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Δηλαδή δοκιμάσαμε πόσες μονοσύλλαβες λέξεις θυμάται ένα άτομο, πόσες δισύλλαβες λέξεις θυμάται το ίδιο άτομο και πόσες τρισύλλαβες λέξεις θυμάται. Άρα έχουμε, όπως είπαμε, 3 μετρήσεις από κάθε συμμετέχοντα. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε ανόβα επαναλαμβανόμενων μετρήσεων. Θα μπορούσαμε και πάλι να δούμε τα ιστογράμματα για κάθε μέτρηση. Δεν θα το κάνω τώρα γιατί το είδαμε πολλές φορές. Το είδαμε και στο προηγούμενο παράδειγμα. Οπότε θα προχωρήσω κατευθείαν στην ανάλυση της ανόβα για επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Θα πάω πάλι στο Analyze όπου βρίσκονται όλες οι αναλύσεις μας και αυτή τη φορά θα επιλέξουμε την επιλογή General Linear Model που είναι βασικά ο τρόπος που το SPSS αναφέρεται στην ANOVA. Δεν γράφει ANOVA αλλά γράφει General Linear Model και όταν ανοίξουμε τις επιλογές μας έχουμε την επιλογή Univariate, δηλαδή ANOVA με μία ανεξάρτητη μεταβλητή, Multivariate που είναι η ANOVA με πολλές ανεξάρτητες μεταβλητές που θα δούμε αργότερα και Repeated Measures που είναι οι επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Σε προηγούμενο παράδειγμα είχαμε δει την επιλογή One-Way ANOVA στο Compare Means όπου εκεί βάλαμε τα αποτελέσματα της ANOVA ενός παράγοντα για ανεξάρτητες μετρήσεις. Το ίδιο ακριβώς θα μπορούσε να γίνει και από την επιλογή Univariate. Είναι ακριβώς η ίδια επιλογή. Απλά μπορούμε να βάλουμε περισσότερες από μία μεταβλητές σε αυτή την περίπτωση. Περισσότερους παράγοντες. Δεν μας ενδιαφέρει προς το παρόν γιατί σε αυτό το παράδειγμα έχουμε, όπως είπαμε, επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Άρα θα πρέπει να επιλέξω την επιλογή Repeated Measures. Με βάση αυτή την επιλογή μου ανοίγει έναν δεύτερο πίνακα όπου δουλεύει λίγο διαφορετικά από τον προηγούμενο πίνακα που είδαμε. Καταρχάς μας ζητάει να ονομάσουμε τον παράγοντα που ορίζει τις επαναλαμβανόμενες μετρήσεις και είναι κάτι σαν αριθμό συλλαβών. Άρα μπορώ να ονομάσω τον παράγοντα αυτών συλλαβές και να ορίσω στο SPSS ότι έχω 3 ξεχωριστές ομάδες με βάση τον αριθμό συλλαβών. 3 ομάδες επαναλαμβανόμενων μετρήσεων. Πατώντας το Add, το SPSS αναγνωρίζει πλέον την επιλογή μου και μου ανοίγει το κουμπί Define. Πάλι αν θα προσέξατε προηγουμένως δεν ήταν ενεργοποιημένο το κουμπί μέχρι να ορίσω τον παράγοντα επαναλαμβανόμενων μετρήσεων. Τώρα μπορώ να πατήσω το Define και να πάω σε ένα δεύτερο πίνακα με επιλογές όπου πρέπει να πάρω
τις τρεις στήλες που αντιπροσωπεύουν τις τρεις διαφορετικές μετρήσεις και να τις μεταφέρω στα δεξιά στο κουτάκι που μου ζητάει πάλι τις μεταβλητές των επαναλαμβανόμενων μετρήσεων. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που με ενδιαφέρει. Ο αριθμός του συμμετέχοντα είναι απλά για καταγραφή στο αρχείο. Άρα μπορώ να πατήσω OK και να κάνω την ανάλυση της ANOVA. Πριν το κάνω όμως μπορώ να δω κάποιες επιλογές. Μπορούμε ας πούμε να δούμε την επιλογή Plots, όπου μπορώ να μεταφέρω μια μεταβλητή, εδώ τον αριθμό συλλαβών, και να ζητήσω να την προσθέσει και να μου κάνει ένα διάγραμμα. Για να δω και μια γραφική απεικόνηση των τριών μετρήσεων. Επίσης στην επιλογή Post Hoc μπορώ να κάνω κάποιες εκ των υστέρων συγκρίσεις. Εδώ δεν δέχεται κάτι γιατί δεν υπάρχει κάτι που να αφορά τη μεταβλητή αυτή. Οπότε βασικά μπορώ να προχωρήσω στην ανάλυση μου. Στην ανάλυση βλέπουμε ένα μεγάλο αριθμό πινάκων. Έχουμε καταρχάς έναν πίνακα όπου παρουσιάζονται τα τρία είδη μεταβλητών με τα ονόματά τους, τα τρία είδη επαναλαμβανόμενων μετρήσεων. Μετά έχουμε ένα πίνακα που ονομάζεται Multivariate Test, που όπως βλέπουμε είναι όλα στατιστικά σημαντικά. Είναι κάτι που δεν μας αφορά όμως αυτή τη στιγμή, γι' αυτό θα το προσπεράσουμε. Ο πρώτος πίνακας που μας ενδιαφέρει είναι το τεστ της σφαιρικότητας του μόχλη. Όπως ξέρουμε, οι επαναλαμβανόμενες μετρήσεις στην ANOVA έχουν μία επιπλέον προϋπόθεση που είναι να είναι παρόμοια η σφαιρικότητα σε όλες τις μετρήσεις. Και το SPSS μας δίνει αυτό το τεστάκι για να ελέγξουμε αν υπάρχει παραβίαση της σφαιρικότητας. Αυτό που μας ενδιαφέρει στον πίνακα είναι πάλι το significance. Και όπως βλέπουμε εδώ το significance είναι λίγο μεγαλύτερο από την κρίσιμη τιμή του 0,05. Άρα αυτό σημαίνει πως το τεστ αυτό δεν μας δίνει στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα. Και κατ' επέκταση σημαίνει πως δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τη σφαιρικότητα στις μετρήσεις μας. Στην ουσία δηλαδή ένα στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα επιβεβαιώνει την παραβίαση της σφαιρικότητας. Άρα όταν δεν έχουμε στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα, σημαίνει ότι η σφαιρικότητα δεν παραβιάστηκε, που είναι καλό για την ανάλυση μας. Άρα σε αυτή την περίπτωση δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και μπορούμε να προχωρήσουμε παρακάτω στους επόμενους πίνακες. Ο επόμενος πίνακας που μας ενδιαφέρει είναι ο πίνακας που σας δείχνω τώρα, που δείχνει κατά πόσον υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά στις τρεις ομάδες, τις τρεις επαναλαμβανόμενες μετρήσεις των διαφορετικών συλλαβών. Όπως βλέπετε σε αυτόν τον πίνακα έχουμε κάποια στοιχεία για τη μεταβλητή συλλαβές και κάποια στοιχεία για το σφάλμα, από τα οποία βγαίνει ένα F-value και ένα επίπεδο σημαντικότητας, ένα P-value. Και έχουμε και τους σχετικούς βαθμούς ελευθερίας. Σε αυτόν τον πίνακα έχουμε πολλές διαφορετικές γραμμές με νούμερα που μοιάζουν μεταξύ τους. Η διαφορά μεταξύ αυτών των γραμμών αφορά την παραβίαση της σφαιρικότητας που είδαμε αμέσως προηγουμένως. Όπως βλέπετε στην πρώτη γραμμή και στην μεταβλητή συλλαβές αλλά και στο σφάλμα έχουμε τη λέξη sphericity assumed, δηλαδή υποθέτουμε ότι υπάρχει η σφαιρικότητα και έχουμε τα διάφορα στοιχεία που μας ενδιαφέρουν. Ενώ στις επόμενες γραμμές έχουμε Greenhouse Geyser, Hünfeld και Lower Bound. Στην ουσία αυτά τα τρία είναι διορθώσεις που μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε προβλήματα παραβίασης της σφαιρικότητας. Άρα με απλά και πρακτικά λόγια, όταν έχουμε παραβίαση της σφαιρικότητας πρέπει να κάνουμε μία από τις τρεις διορθώσεις. Η πιο συνηθισμένη από αυτές είναι η διόρθωση Greenhouse Geyser.
Η διαφορά μεταξύ τους είναι στο βαθμό αυστηρότητας. Η Greenhouse Geyser είναι από τις πιο αυστηρές και γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποιείται συχνά. Άρα, όπως είπαμε, σε περίπτωση που όπως σε αυτό το παράδειγμα δεν έχουμε παραβίαση της σφαιρικότητας, κοιτάμε την πρώτη γραμμή σε αυτό το πίνακα. Σε περίπτωση που έχουμε παραβίαση της σφαιρικότητας, μπορούμε να κοιτάξουμε τα αποτελέσματα της διόρθωσης Greenhouse Geyser στη μεταβλητή συλλαβή αλλά και στο σφάλμα. Και όπως μπορεί να παρατηρήσετε, η μεγαλύτερη διαφορά μεταξύ των γραμμών αφορά τους βαθμούς ελευθερίας. Στην ουσία, η διόρθωση που κάνει αυτή η διόρθωση Greenhouse Geyser είναι να αλλάξει τους βαθμούς ελευθερίας και έτσι να αλλάξει λίγο το p-value. Σε αυτή την περίπτωση είναι τόσο χαμηλό που δεν φαίνεται η διαφορά. Μπορεί όμως σε κάποιο άλλο παράδειγμα να βρούμε λίγο διαφορετικά τα p-values σε κάποια δέκατα, σε ένα μικρό ποσοστό. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχει και τόση σημασία γιατί ούτως ή άλλως είναι πολύ χαμηλά. Άρα, συνεχίζοντας το παράδειγμά μας, εφόσον είδαμε ότι δεν υπάρχει παραβίαση της σφαιρικότητας, ελέγχουμε το p-value στην πρώτη γραμμή που είναι μικρότερο το 0,01 και άρα συμπεράνουμε στατιστικά σημαντικές διαφορές στις τρεις επαναλαμβανόμενες μετρήσεις, τις 1, 2 και 4 συλλαβών. Ο επόμενος πίνακας δεν μας αφορά επίσης ιδιαίτερα. Θα τον προσπεράσουμε. Και θα τελειώσουμε, όπως και ο μεθ επόμενος πίνακας, αυτή την περίπτωση δεν μας χρειάζεται, γιατί αναφέρεται σε διαφορές μεταξύ των ομάδων, δηλαδή σε ανεξάρτητες μετρήσεις. Και το τελευταίο μπορούμε να τελειώσουμε με τον πίνακα όπου φαίνεται η μέση όρη για τις τρεις μετρήσεις και βλέπουμε ότι καθώς τα άτομα απομακρύνονται από τις μονοσύλλαβες, τις τρισύλλαβες λέξεις, πέφτει σταδιακά η επίδοσή τους. Και όπως μας έδειξε το αποτέλεσμα της ANOVA σε αυτόν τον πίνακα, αυτή η διαφορά είναι στατιστικά σημαντική. Όπως και προηγουμένως βέβαια, δεν ξέρουμε πού οφείλεται αυτή η διαφορά. Οφείλεται στο ότι είναι στατιστικά σημαντική διαφορά μεταξύ 1 και 2 λέξεων συλλαβών ή 1 και 4 συλλαβών ή 2 και 4 συλλαβών. Άρα πρέπει πάλι ανά δύο να συγκρίνουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις για να δούμε από πού ακριβώς προέρχεται η στατιστικά σημαντική διαφορά. Εδώ δεν έχουμε κάποια επιλογή να μας το κάνει τη σύγκριση αυτόματα το SPSS, οπότε αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι επιμέρους t-test επαναλαμβανόμενων μετρήσεων. Άρα μπορώ να πάω στα γρήγορα στην επιλογή Analyze, Compare Means και t-test για επαναλαμβανόμενες μετρήσεις, paired samples και να ζητήσω το SPSS να μου κάνει τη σύγκριση μεταξύ 1 και 2 συλλαβών, 2 και 4 συλλαβών, 1 και 4 συλλαβών, δηλαδή όλες τις πιθανές συγκρίσεις. Και πατώντας OK μπορώ να δω τα αποτελέσματα της ανάλυσης του t-test και βλέποντας όπως έχουμε δει στον πίνακα που με ενδιαφέρει, βλέπουμε ότι και οι τρεις συγκρίσεις μας έδωσαν στατιστικά σημαντικό αποτέλεσμα. Άρα σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε πως η διαφοροποίηση σε κάθε βήμα είναι στατιστικά σημαντική σε σχέση με τις υπόλοιπες μετρήσεις. Οπότε και με αυτή την περίπτωση έχουμε ολοκληρώσει την ανάλυση για το t-test για την ANOVA επαναλαμβανόμενων μετρήσεων με έναν παράγοντα.